Ωρε φίλε, να δω πάλι. Πού θα τα βολέψω όλα αυτά τα πράγματα, τόσο καλαμπαλίκι. Μυαλό δεν θα βάλεις. Και τι να κάνω, ρε Νικό. Τι να κάνεις ρε Μίτσο. Εγώ θα σε κάνω πάλι άνθρωπο. Δες εδώ πέρα τι σου έχω. Τετράγωνη βαλίτσα. Σιγά μην χωρέσουν όλα αυτά εκεί Και πέρα εσύ μέσα. χωράς μέσα ρε φίλε εδώ πέρα. Για κάνε μια δοκιμή να δούμε. Μπες. Δεν πάει και εσύ άμα είναι. Όλα τα βάλες, δες εδώ. Δες. Πάτα τα. Είδες που χώρεσαν όλα. Τσακ. Αυτό ήτανε. Δεν Τελείωσε. το πιστεύω. Χωρέσανε. Θα γίνω κι εγώ νοικοκύρης, τέλος. Άντε πια.